Καλησπέρα. Ονομάζομαι Χριστόδουλος Καλογιάννης και αυτή είναι η εργασία για το μάθημα δομές δεδομένων του δευτέρου εξαμήνου. Για την εργασία αυτή έχουμε ως θέμα να περιγράψουμε τη λειτουργία του αλγορίθμου ταξινόμησης Gibson. Ο αλγόριθμος ταξινόμησης Gibson χρησιμοποιείται για την ταξινόμηση ενός πίνακα. Είναι καλό να φανταστούμε τον πίνακά μας ως ένα δέντρο. Σε αυτό το δέντρο πρέπει να ισχύει πάντα ένας κανόνας. Σύμφωνα με αυτόν, ο οποίος κανόνας λέει ότι κάθε πατέρας πρέπει να είναι μεγαλύτερος ίσως από τα παιδιά του. Πριν ξεκινήσει τη λειτουργία του αλγόριθμος, φτιάχνεται με αυτές τις εντολές το maxheap. Αφού φτιαχτεί το maxheap, τυπώνεται στην οθόνη. Βλέπουμε ότι στο data1 output έχει τυπωθεί το αντίστοιχο maxheap, στο data2 output έχει τυπωθεί το αντίστοιχο δικό του maxheap, στο data output 3 το maxheap του και τέλος στο data output 4 το αντίστοιχο maxheap. Παρατηρούμε εδώ πέρα ότι σε κάθε αρχείο data output το maxheap είναι διαφορετικό ενώ οι αριθμοί είναι οι ίδιοι. Αυτό συμβαίνει επειδή είναι μεν οι αριθμοί ίδιοι, αλλά έχουν δοθεί με διαφορετική σειρά σε κάθε αρχείο. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα όχι μόνο το maxheap να είναι διαφορετικό σε κάθε αρχείο δεδομένων, αλλά έχει και ως αποτέλεσμα τα βήματα εκτέλεσης του αλγορίθμου να είναι διαφορετικά. Δηλαδή παρατηρούμε ότι στο data1 output τα βήματα είναι 31 μέχρι να ταξινομηθεί ο πίνακας, ενώ στο data2 output παρατηρούμε ότι τα βήματα είναι 30. Αυτό έχει να κάνει με το ότι ενώ οι αριθμοί είναι ίδιοι, δίνονται σε κάθε αρχείο με διαφορετική σειρά. Πάμε λοιπόν να δούμε τον αλγόριθμό μας. Αυτό που κάνει ο αλγόριθμος είναι δύο βασικά πράγματα. Αρχικά μπαίνει μέσα στη for και αλλάζει θέση το πρώτο με το τελευταίο στοιχείο. Ας πούμε ότι ο πίνακας μας έχει νη θέσεις, άρα θα αλλάξει το πρώτο στοιχείο με την θέση νη. Αμέσως μετά μπαίνει μέσα στην do while το πρόγραμμα και ξαναφτιάχνει το maxheap. Δηλαδή κάνει τις κατάλληλες συγκρίσεις ώστε κάθε πατέρας να είναι μεγαλύτερος ίσως από τα παιδιά του και το μεγαλύτερο στοιχείο του πίνακα να έρθει στην πρώτη θέση. Αφού ξαναφτιαχτεί το maxheap, βγαίνουμε από την do while, το πρόγραμμα μπαίνει ξανά στη for και αυτή τη φορά ανταλλάζει το πρώτο στοιχείο αλλά με το νη πλην ένα στοιχείο, δηλαδή με το πρώτο τελευταίο αυτή τη φορά. Και κάθε φορά που ξαναμπαίνουμε στη for θα μειώνουμε το νη κατά ένα, ώστε στο τέλος να προκύψει η ταξινόμησή μας σωστά. Να πούμε κάπου εδώ πέρα ότι βλέπουμε αυτές τις δύο συνθήκες οι οποίες υπάρχουν γιατί όταν κάνουμε μια αλλαγή, για παράδειγμα το πρώτο με το τελευταίο, δεν θέλουμε να ξαναγίνει προσπέλαση της θέσης του νη. Στην επόμενη for που θα μπούμε και θα γίνει swap μεταξύ του πρώτου με του νη πλην 1 αυτή τη φορά, δεν θα θέλουμε να ξαναγίνει προσπέλαση στη θέση νη πλην 1. Θέλουμε να μένει όπως ακριβώς είναι, να μην συγκρίνεται με καμία, να μην μπορεί να αλλάξει. Γιατί διαφορετικά δεν θα γίνει σωστά η ταξινόμησή μας. Οπότε πάμε να περιγράψουμε τις εντολές με βάση τα δεδομένα μας. Στο πρώτο μπαίνει μέσα στη for, βλέπουμε ότι αλλάζει θέση εδώ πέρα το πρώτο στοιχείο με το τελευταίο, δηλαδή σύμφωνα με τους αριθμούς μας στο data1 output αλλάζει θέση το 7243 με τον αριθμό 2439. Το 2439 έρχεται μπροστά, το 7243 πάει την τελευταία θέση και αμέσως μετά ερχόμαστε σε αυτή την εντολή, το root ίσο με το 0. Αφού γίνει το root 0 μπαίνουμε μέσα στην do while για να ξαναφτιαχτεί το maxheap. Με αυτήν εδώ πέρα την εντολή βρίσκουμε πάντα το αριστερό παιδί του root. Το root είναι 0, άρα θα βρούμε το αριστερό παιδί του πατέρα 0. Εφόσον το βρούμε, το συγκρίνουμε με αυτήν εδώ την if με το δεξί παιδί. Εάν είναι μικρότερο, τότε αυξάνουμε το c ώστε να κρατήσουμε τη θέση του δεξιού παιδιού. Εάν είναι μεγαλύτερο, τότε δεν αυξάνουμε το c και έχουμε τη θέση του αριστερού παιδιού. Στο παράδειγμά μας θα συγκρίνουμε το αριστερό παιδί που είναι το 7224 με το δεξί παιδί που είναι το 6265. Το 7224 είναι μεγαλύτερο από το δεξί παιδί, άρα δεν θα αυξήσουμε το c σε αυτό εδώ την if. Θα πάμε από κάτω και θα συγκρίνουμε τον πατέρα με το αντίστοιχο παιδί. Στο παράδειγμά μας, ο
πατέρας, δηλαδή το 2439 που έχει έρθει πρώτο, είναι μικρότερο από το 7224, άρα θα γίνει και αλλαγή μεταξύ τους, λόγω αυτού του κομματιού κώδικα. Οπότε αλλάζει θέση το 2439 με το 7224 και βλέπουμε ότι το 7224 έχει έρθει πρώτο, η θέση του έχει πάρει το 2439 και τα υπόλοιπα τυπώνονται όπως ακριβώς ήταν, με τη διαφορά ότι στο τέλος έχει έρθει το 7243. Μόλις γίνει αυτό, το root θα γίνει ίσο με το c. Αυτό γίνεται για να διασχίσουμε όλο το δέντρο και να είναι κάθε πατέρας μεγαλύτερος ίσως από τα παιδιά του, διότι διαφορετικά δεν θα γίνει σωστά η ταξινόμηση. Αφού γίνει αυτό, αφού ολοκληρωθούν το set επαναλήψεων της do while, ξαναμπαίνουμε μέσα στη for και αυτή τη φορά θα αλλάξει θέση το πρώτο στοιχείο με τον i+1. Στο παράδειγμά μας, η do while ολοκληρώνεται στο step 4 και παρατηρούμε ότι στο step 5 θα αλλάξει θέση το 2439, συγχωρέστε με, είπαμε ότι δεν θα κάνουμε προσπέλαση στην τελευταία θέση, αλλά θα πάρουμε το πρώτο στοιχείο με τον i+1 αυτή τη φορά να αλλάξουμε. Άρα το 2439 παίρνει τη θέση του 7224. Αφού γίνει αυτό, συγκρίνουμε τα δύο παιδιά και με τον ίδιο τρόπο όποιο είναι μεγαλύτερο θα συγκριθεί με τον πατέρα και αν είναι και από αυτόν μεγαλύτερο θα γίνει πάλι αλλαγή. Με τον ίδιο τρόπο εκτελείται και στα υπόλοιπα step και στο τέλος προκύπτει ο ταξινομημένος πίνακας. Στο αρχείο τα δύο output βλέπουμε ότι γίνεται ακριβώς το ίδιο πράγμα, μόνο που έχουμε διαφορετικό max heap. Θα αλλάξει το πρώτο με το τελευταίο, θα συγκριθούν το αριστερό με το δεξί παιδί, είναι μεγαλύτερο το δεξί παιδί, οπότε θα πάρει την θέση του 5990 που έχει έρθει πρώτο. Οπότε βλέπουμε το 7224 έχει έρθει πρώτο και το 5990 έχει έρθει στη θέση που ήταν το 7224. Τα υπόλοιπα με ίδιο με τη διαφορά του στο τέλος έχει έρθει το 7243. Ξαναφτιάχνετε το maxi και αυτή τη φορά θα αλλάξει θέση το πρώτο στοιχείο με τον i+1 αυτή τη φορά, έτσι, όχι με το τελευταίο στοιχείο. Στο αρχείο δεδομένων, στο αρχείο 3 output θα γίνει ακριβώς το ίδιο πράγμα, πρώτο τελευταίο, σύγκριση παιδιών και ξανά πρώτο τελευταίο. Αφού γίνει αυτή η διαδικασία θα ταξινομηθεί πάλι ο πίνακας, βλέπουμε είναι ακριβώς ίδιος με τα προηγούμενα αρχεία και τέλος έχουμε το αρχείο data 4 output, στο οποίο επαναλαμβάνονται οι αριθμοί 5056, 6265, 7224 και 7243. Δεν παίζει κάποιο ρόλο που υπάρχουν παραπάνω από μια φορά πολλοί αριθμοί, ο αλγόριθμος εκτελείται ακριβώς με τον ίδιο τρόπο και στο τέλος προκύπτει σωστά ταξινομημένος ο πίνακάς μας. Σας ευχαριστώ πολύ, γεια σας.